Κυρίες Δεσποινίδες, κύριοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο πρώτο διαδικτυακό δελτίο της Ομογένειας στην Αμερική με βάση τη Νέα Υόρκη. Το Hellenic DNA θα καταγράφει τον παλμό της Ομογένειας, φιλοδοξώντας να αφήσει παρακαταθήκη στις επόμενες γενιές τις δράσεις των Ελλήνων της Διασποράς στη Νέα Υόρκη, αλλά και σε όλη την Αμερική. Σκοπός της τηλεοπτικής αυτής προσπάθειας να συνδέσει με μοναδικό τρόπο τους ομογενείς με την Ελλάδα, αλλά και να διαδώσει τον ελληνικό πολιτισμό και την ελληνική γλώσσα στα πέρατα της γης, όπου υπάρχουν Έλληνες. Στο Hellenic DNA, εκτός από τα διάφορα θέματα που θα έχετε τη δυνατότητα να παρακολουθείτε οποιαδήποτε στιγμή θέλετε, θα μπορείτε να βλέπετε αποκλειστικές συνεντεύξεις με Έλληνες της Αμερικής που μπορεί να δημιουργούν μακριά από την πατρίδα τους, αλλά έχουν μέσα τους πάντα και παντού την Ελλάδα. Σήμερα, στο πρώτο Hellenic DNA από το ολοκαίνουργιό μας στούντιο που βρίσκεται στη Νέα Υόρκη, θα έχετε τη δυνατότητα να παρακολουθήσετε τα εξής. Το 28ο ετήσιο συνέδριο της ηγεσίας των 100 ολοκληρώθηκε με επιτυχία στην πόλη Μπόκα Ρατών της Φλόριντα 21 με 24 Φεβρουαρίου. Στο συνέδριο, κατά το οποίο γιορτάστηκαν τα 35 χρόνια της οργάνωσης, συμμετείχαν περίπου 500 μέλη με τις οικογένειές τους, ενώ εντυπωσιακή και ελπιδοφόρα ήταν και η συμμετοχή των 250 περίπου εφήβων μέχρι 30 χρονών. Την Παρασκευή το βράδυ, 23 Φεβρουαρίου, δόθηκε το επίσημο δείπνο, ενώ ακολούθησε ελληνικό γλέντι με τον Δημήτρη Μπάση και την Αφροδίτη Ντάνιελ. Στην κάμερα του Hellenic DNA μιλούν ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής Δημήτριος, η εκτελεστική διευθύντρια της ηγεσίας των 100, Πολέτ Πούλος, και πολλά μέλη της οργάνωσης. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ που ήρθατε μαζί μας. Όπως βλέπετε, έχουμε 250 νέα παιδιά που χορεύουν, τραγουδάνε, και έχει κέφι, αλλά έχει και αγάπη και πίστη όλα μαζί. And the Leadership 100 is celebrating its 35th anniversary this year. And we are delighted that we are here in Boca Raton. We have over 500 registered people at our conference. We were delighted to have our spiritual leader, our beloved Archbishop Demetrius, with us. And we are delighted because the people that came are of all ages, young, middle-aged, and these are leaders, these are future leaders of the church, many of them. Το Leadership 100 ή στα ελληνικά ηγεσία των 100, για την ακρίβεια ο πλήρης τίτλος είναι Αρχιεπίσκοπος Ιάκωβος ηγεσία των 100, διότι είχαν το όνομα του από την αρχή, διότι αυτός ήταν ο εμπνευστής το 1985. Ο ίδιος ο Αρχιεπίσκοπος δεν πίστευε ότι θα μπορούσε αυτός ο οργανισμός να αναπτυχθεί στο βαθμό που αναπτύχθηκε. Γιατί έλεγε λίγοι είναι αυτοί οι οποίοι θα μπορέσουν να καταβάλουν τις $100,000 ως συμμετοχή σε αυτόν τον οργανισμό. Αλλά έγινε το θαύμα, ο οργανισμός αναπτύχθηκε. Εγώ όταν ήρθα βρήκα γύρω στα 300 περίπου μέλη και σε αυτά τα 20 χρόνια που είμαι εδώ έχουμε περάσει τα 1000 μέλη με ένα πολύ μεγάλο επίσης κεφάλαιο που είναι πάνω από σήμερα 80 εκατομμύρια και το οποίο κεφάλαιο δίνει τόκους που χρησιμοποιούνται στις εθνικές διακονίες της Αρχιεπισκοπής Αμερικής. Ο οργανισμός Leadership 100 μου έκανε τη μεγάλη τιμή να μου δώσει το βραβείο του Αρχιεπισκόπου Ιακώβου, επωνόματι του Αρχιεπισκόπου Ιακώβου, τον οποίο τον θυμάμαι με μεγάλη
με μεγάλη συγκίνηση επίσης τον ίδιο, που τον είχα γνωρίσει προσωπικά πολλές φορές. Ήταν κάτι που δεν το περίμενα καθόλου και ομολογώ ότι η βράβευση από Έλληνες είναι πάντα κάτι το οποίο μιλάει στην καρδιά του κάθε Έλληνα και η συνδιαλλαγή που έχουμε μεταξύ μας είναι πάντα σε ένα διαφορετικό επίπεδο από οτιδήποτε άλλη συνδιαλλαγή έχουμε σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα. Οι νέοι επεπελαθούν σε τούτα τα πράγματα. Στο Hellenic Society δώσω Leadership 100 για να μάθουν πώς οι Έλληνες, σαν και εμένα, σαν και το Θανάση, πρέπει να μάθουν για να δουν πώς αυτοί μπορούν να γίνουν δικηγόροι, γιατροί. Η Ελλάδα είναι για όλους η καρδιά. Πήγα μέσα στο Leadership 100 το 2002 με τη γυναίκα μου και είμαστε πολύ περήφανοι για αυτόν τον οργανισμό, το Leadership 100. Κάνει πολλά καλά πράγματα και βοηθάει πολύ κόσμο και πάντοτε είναι αγώνας, γιατί όλοι θέλουν βοήθεια, αλλά εμείς προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε για την Εκκλησία, για την θρησκεία μας και για την Ελλάδα. Είμαι πολύ χαρούμενος που 35 χρόνια αργότερα είμαστε όλοι εδώ και το καλύτερο πράγμα, βλέπω πολλά νέα παιδιά και πρέπει να έχουμε μια αίθουσα να βάλουμε όλα τα παιδιά πιο κοντά μαζί, να μην χάσουμε το ελληνισμό στην Αμερική. At least 60% of the younger generation joining the church and all that it's about and joining all the programs and helping to keep the church alive and moving forward. So it was a wonderful, wonderful event. I encourage anyone listening to join Leadership 100. It is the most professionally run, professionally operated, rigorously monitored, regulated foundation that we have in the church in this country. I strongly encourage everyone to join to help us build a better, stronger Orthodox church, not for us, but for our children and our grandchildren. To Leadership 100 and its members and supporters over 35 years, I say to you, Aksi. Ime defteri jena is my entire life. It has been my heart, it is my soul, καρδιά και ψυχή. Being a Greek American defines me. We as Greek Americans know exactly where we're from. We know the island, we know the village, we know the house in many occasions. And what that means is it grounds us. We have a sense of place, and that is powerful. Having a sense of place gives you confidence, it gives you dignity. And so being a Greek American and an Orthodox Christian defines me in every way, in everything I do, not just for me, but as well as my family and my children. Έχουμε βρεθεί εδώ με πολλούς ανθρώπους, παιδιά, γονείς, παππούδες, παπάδες, όλοι και είμαστε όλοι εδώ για την Εκκλησία και για τον ελληνισμό. Και είναι το μεγαλύτερο endowment που υπάρχει στην Αμερική. Έχουμε βοηθήσει πολλούς, αλλά το καλύτερο πράγμα είναι που έχουμε βρεθεί με την παρέα μας. Έχουμε γνωριστεί Έλληνες, Ορθόδοξοι από παντού στην Αμερική και στη γη. Για ακόμη μια φορά βρεθήκαμε κάτω από την αιγίδα του Leadership 100, Έλληνες, Ελληνοαμερικανοί από όλη την Αμερική, ένα πολύ δυναμικό group, μα πάνω απ' όλα η νεολαία. Η νεολαία μας έχει πρωτοστατήσει και φέτος στο όμορφο Boca Raton της Φλόριδας. Η Atlantic Bank από την πρώτη χρονιά που έγινε το conference του Leadership 100 πρωτοστάτησε και μέχρι και σήμερα εκπρόσωποι μας παίρνουν μέρος.
Leadership 100 is a fantastic organization that I've been a part of now for about 7 years. I was introduced to the organization through some friends and family, and Mr. Kalmus is also a part of it for many years. It's been a wonderful experience for me. It's an organization that allows people to come together from all over the country and overseas as well to support Orthodoxy and Hellenism. So it's great. People come together, families from all over the country. It's wonderful to see everyone, connect our culture, and do good things, create a number of wonderful programs, and again, help our church and our culture. Το Leadership 100 είναι ένας οργανισμός στην Αμερική που να βοηθάει τους Έλληνο-Αμερικανούς να κρατήσουν τη θρησκεία τους, τη γλώσσα τους και την κουλτούρα. Όσοι μπορούν να γίνουν μέλη στο Leadership, να μην το αργοπορήσουν και να γράψουν και τα παιδιά τους. Είναι ένας οργανισμός που θα το ευχαριστηθούν και θα βοηθήσουν και την κουλτούρα μας, τη θρησκεία μας και τη γλώσσα μας. Leadership 100, I've been privileged to be a member for over 15 years now, on the board for I think over 10 years, and on the executive committee. It's truly a blessing to see all these people from around the country who share the same passion that we do about our faith, about our church, about the next generation and keeping them involved. The new generation, it's exciting to me with young children, who I've started bringing in recent years, to see that this group of young children, 18 and under, is growing every year. I think we have close to 40 this year, but we also have our young professionals who are in their 20s and 30s. That group is growing as well. I think we have over 150 members, an organization started by Drake Barakis and Michael Bappas and Justin Bozanellis. They've grown that group as well. So as any organization, no matter how good it is and no matter what great work it's done, it needs to thrive and continue, and the way you do that is engaging the next generation. I think Leadership 100 is doing that in a very effective way. Τώρα είναι 35 χρόνια το Leadership και 28 χρόνια που έχουμε αυτή τη συνεδρίαση. Είμαι ευτυχισμένος που είμαι chairman φέτος πρώτη φορά για το conference. Έχω δει αρκετά νέα παιδιά που έχουν τελειώσει το κολέγιο και έρχονται να μάθουν τι γίνεται στο leadership και πώς μπορούν να βοηθήσουν. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαστε εδώ μαζί στο Boca Raton με όλους από την Αμερική, Leadership 100. Leadership 100, we love our faith, we love being together, and we love doing great works. Καλώς ήρθατε. Βρισκόμαστε στο Leadership 100 Conference, το 35ο. Είναι φανταστική βραδιά. Μου έκανε εντύπωση πόση νεολαία υπάρχει φέτος και πόσα παιδιά έχουν μαζευτεί εδώ. Είναι φανταστικό πράγμα να βλέπουμε τέτοιο ωραίο κόσμο, να έρχονται όλοι μαζί να υποστηρίζει ο ένας τον άλλον, να υποστηρίζουν το Leadership 100. Συνεχίζουμε από τη Νέα Υόρκη με έγκυρη ενημέρωση και πλούσιο ρεπορτάζ. Όλα τα θέματα του κάθε επεισοδίου θα έχετε τη δυνατότητα να τα βλέπετε και μεμονωμένα στο website και στα social media του Hellenic DNA. Την Παρασκευή, 1 Μαρτίου, πραγματοποιήθηκε μια εκδήλωση ανοιχτή για το κοινό στο Terrace on the Park στο Flushing. Ήταν ένα συγκινητικό αφιέρωμα στη μνήμη του ηγέτη, του οραματιστή και του ευεργέτη Νίκου Μούγερη, που πρόσφερε με ανιδιοτέλεια για την πατρίδα και ολόκληρο τον ελληνισμό. Let me also thank George Mouyaris, the Rafkis family, the aunts and uncles, all the nephews, the family that loved Nikos so much for being here with us tonight. Τώρα θέλω να ευχαριστήσω τον απέναντι μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Γαρεκλά, τον Δήμαρχο του χωριού μας, και τον καλύτερο του φίλο στην Αθήνα, τον Κυριάκο Τσιγαρίδη, που ήρθαν από την Κύπρο για να τιμήσουν τον αδελφό μου. Λόγω του επαγγέλματός μου και επειδή έρχομαι σε επαφή με πολλά παιδιά από την Κύπρο, από την Ελλάδα, που αρρωστήσανε στη Νέα Υόρκη. Ο Νίκος ήταν ο πρώτος που έτρεχε πάντα στη βοήθειά μας.
δεν ήθελε ποτέ να ξέρει κανείς για αυτά που έκανε. Είναι τιμή μου που ο Φίλιπ Κρίστοφερ μου ζήτησε να βοηθήσω και να συνεισφέρω όσο μπορώ με την Κερίνια Όπερα σε αυτό το memorial, αυτό το μνημόσυνο που κάναμε για τον μεγάλο τον Νίκο τον Μουγιάρη. Σήμερα είναι μια μέρα που τιμάμε τον Νίκο τον Μουγιάρη. Είναι μια μέρα λύπης, αλλά είναι και μια μέρα χαράς, γιατί αυτοί οι μεγάλοι άνθρωποι, οι μεγάλες ψυχές δεν σβήνουν ποτέ. Ο Νίκος ο Μουγιάρης δέχθηκε το βραβείο από το Κόσμος FM και δεν θα ξεχάσω ποτέ την ομιλία του εκείνο το βράδυ. Αλλά αυτό που μου έκανε μεγαλύτερη εντύπωση και δεν το ξεχνάω ποτέ είναι αυτά τα παιδιά του HELC που δεν τον ξέρανε. Τον είδανε μια φορά. Είδανε και ξέρανε τι άνθρωπος είναι. Ξέρανε την ψυχή του χωρίς να τον ξέρουν τον άνθρωπο. Και πάντα αν πετύχουμε, και θα πετύχουμε, το έχω βάλει στόχο της ζωής μου. Αν πετύχουμε, είναι επειδή ο Νίκος επένδυσε σε όλον τον ελληνισμό. Αυτό όταν έλεγε είμαι μόνο ένας στρατιώτης του ελληνισμού. Είμαι ένας από τους ανθρώπους που πιστεύουν στη δύναμη της ελληνικής ψυχής. Ένας απλός στρατιώτης, μια μονάδα αυτής της ποθητής ομάδας, η οποία θα μπορούσε να αποτελέσει την πιο ισχυρή γροθιά ανάμεσα στον ελληνισμό της Αμερικής και της απανταχού διασποράς. Ήταν μια πραγματικά συγκινητική βραδιά με πολλά μηνύματα. Η εκδήλωση «Θεσμός» που πραγματοποιήθηκε για ακόμη μια χρονιά στη Νέα Υόρκη με τίτλο «Ημέρα μνήμης του Ολοκαυτώματος των Ελληνοεβραίων» διοργανώθηκε από το Γενικό Προξενείο της Ελλάδος στη Νέα Υόρκη στο αμφιθέατρο του Hebrew Union College στο Μανχάταν. Δείτε τι είπαν οι παρευρισκόμενοι στην κάμερα του Hellenic DNA. Teaching the Holocaust to teachers and to students. Το όνομα μας έφτανε μόνο για να τρέμουμε από φόβο. Αυτό είναι ένα γεγονός το λέω γεγονός το οποίο συμβαίνει κάθε χρόνο. Είναι η επέτειος του ολοκαυτώματος που έγινε τον καιρό της κατοχής και του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Οι Εβραίοι της Ελλάδος, κυρίως Θεσσαλονίκη αλλά και από άλλα σημεία, οι οποίοι υπήρξαν θύματα τελικά της μανίας των Ναζί και τελείωσαν τη ζωή τους όχι σε ένα ωραίο και ευχάριστο και ηρωικό χώρο όπως η Ελλάδα, αλλά σε ένα στρατόπεδο συγκεντρώσεως και ως αντικείμενα χειρίστης εκτελέσεως. Είμαστε ευγνώμονες στο Γενικό Προξενείο της Ελλάδος στη Νέα Υόρκη, το οποίο οργανώνει σε συνεργασία με εβραϊκά σωματεία της Νέας Υόρκης αυτή την πολύ συγκινητική, ωραία, ουσιαστική εκδήλωση. Είχαμε την ευκαιρία σήμερα να παρευρεθούμε σε μια εκδήλωση εξαιρετικά ποιοτική και ταυτόχρονα μια εκδήλωση που μίλησε στις καρδιές όλων μας. Νομίζω όλοι συγκινηθήκαμε. Ζούμε σήμερα σε εποχές που οι μνήμες αυτές γίνονται κάπως πραγματικότητα. Τα γεγονότα που ζήσαμε τον περασμένο Οκτώβριο εδώ σε αυτή τη χώρα στην Αμερική, γεγονότα που ζήσαμε τα τελευταία χρόνια στη Γαλλία, αλλού στην Ευρώπη, μας θυμίζουν ότι ο αντισημιτισμός, ότι ο ρατσισμός είναι ακόμα ζωντανή. Είναι δηλητήριο που δηλητηριάζει τη ψυχή του ανθρώπινου γένους και όσο ελπίζαμε, όσο πιστεύαμε ήταν πράγματα του παρελθόντος, αποδεικνύεται ότι αυτό ήταν μάλλον ευγενής πόθος και μόνο. Είναι κάτι το πολύ σημαντικό και έχουμε υποχρέωση να ενημερώσουμε και τις επόμενες γενιές. Γι' αυτό ήρθαμε μαζί με μερικούς φοιτητές από το Πανεπιστήμιο Ράτγερς και ελπίζουμε να τους ενημερώσουμε, να τους δώσουμε την ευκαιρία να μάθουν και να ακούσουν για ορισμένα από τα γεγονότα που ιστορήθηκαν σήμερα. Πριν από οτιδήποτε άλλο πρέπει να ευχαριστήσω τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Εσάς δηλαδή, διότι χωρίς την παρουσία σας το μήνυμα αυτής της εκδήλωσης
δεν θα μπορούσε να περάσει στον κόσμο. Και το πιο σημαντικό δεν είναι η εκδήλωση ή τα ικανοποιητικά σχόλια που ακούμε από τον κόσμο, τα συγχαρητήρια. Είναι το μήνυμα που πρέπει να περάσει στις επόμενες γενιές. Και το λέω αυτό διότι οι σημερινές συνθήκες που βλέπουμε στον κόσμο, σε αυτή τη δύσκολη εποχή που περνάει η κοινωνία, όχι μόνο η ελληνική, η ανθρωπότητα ολόκληρη, στην εποχή του λαϊκισμού, του εξτρεμισμού, των οικονομικών δυσκολιών, το μήνυμα πρέπει να περάσει. Ποτέ ξανά, όχι μόνο για το ολοκαύτωμα, αλλά και για αντίστοιχες περιπτώσεις, το μεγαλύτερο βεβαίως έγκλημα, αλλά και για αντίστοιχες περιπτώσεις που συμβαίνουν σήμερα. This is a very touching event for all of us. It's a very proud moment in Greek history to be associated with the actions of our ancestors. You know, I myself, a New Yorker, and growing up in a community that was primarily Jewish, have always felt very close to that ethnic group. I think we share a lot of similarities, but coming to find out that we not only were from the same places in Greece, but that we supported each other has always been very touching to me. And supporting this event and being a part of it and hearing the history, I think is very important. And I look forward to more attendance in events like this on this day of remembrance. Ιδιαίτερη σημασία δόθηκε και πολλές πληροφορίες παρουσιάστηκαν για πράγματα τα οποία νομίζω και όλοι εμείς οι Έλληνες τα έχουμε ζήσει, πόσο οι Εβραίοι της Ελλάδος ήταν βασικά Έλληνες και μετά Εβραίοι, νιώθοντας απόλυτη ταύτιση με τους χριστιανούς Ορθόδοξους της Ελλάδος. Ήταν μια εκδήλωση καταπληκτική, νομίζω τα μηνύματα που περάσανε θα μείνουνε. Όλοι φύγαμε ακριβώς με αυτή την αίσθηση της αισιοδοξίας και της δύναμης ότι αυτά που έγιναν στο παρελθόν δεν θα επαναληφθούν ποτέ στο μέλλον. Μας έδωσε την ευκαιρία να θυμηθούμε κάποια πολύ βασικά πράγματα της ανθρώπινης ύπαρξης και της ανθρώπινης υπόστασης και της ανθρώπινης αξιοπρέπειας και της ιστορίας. Και το κεντρικό μήνυμα και σύνθημα το οποίο εγώ κράτησα φεύγοντας από εδώ ήταν ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε το τι συνέβη και ότι δεν πρέπει να μένουμε και απαθείς σε πράγματα τα οποία συμβαίνουν σήμερα γύρω μας και έχουν αρχίσει και μοιάζουν όλο και περισσότερο σε αυτά τα οποία θυμόμαστε και είμαστε υποχρεωμένοι να μην σβήσουμε από τη μνήμη μας για να μην ξαναγίνουν τα εγκλήματα που ζήσαμε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έχω γεννηθεί στη Ζάκυνθο τις 9 του πρώτου 1933. Είχα τη μεγάλη τύχη να περάσω την κατοχή και να γλιτώσω μαζί με 275 άτομα. Είναι κάτι που δεν πρέπει να ξεχνάμε, πρέπει να έχουμε μνήμη γιατί το θεριό υπομονεύει και είναι στις μέρες μας νομίζω πιο ύπουλο παρά ποτέ. Ένα μεγάλο μπράβο στους διοργανωτές και ιδιαίτερα στον Δόκτωρ Κούτρα. Ευχαριστώ πολύ που μου έδωσαν και εμένα την ευκαιρία να είμαι εδώ. Είμαστε στο Hebrew Union College. Βρεθήκαμε εδώ πέρα για να θυμηθούμε την ημέρα του ολοκαυτώματος των Ελλήνων Εβραίων. Το μήνυμα της σημερινής βραδιάς είναι ότι οι Έλληνες Εβραίοι είναι Έλληνες πάνω απ' όλα και οι εβραϊκές συναγωγές είναι στον ελληνικό χώρο εδώ πάνω από 2.500 χρόνια και ότι το παράδειγμα της Ζάκυνθου που όλοι οι Εβραίοι σωθήκανε είναι το μοναδικό στον κόσμο, καθώς και το Αρχιεπίσκοπο Δαμασκηνού που είναι ο μόνος θρησκευτικός ηγέτης σε όλη την Ιφίλιο που στάθηκε απέναντι στους Γερμανούς και τον τιμάμε εδώ πέρα στη Νέα Υόρκη με το βραβείο Δαμασκηνός, το οποίο δίνουμε κάθε τόσο σε διάφορους σημαντικούς ανθρώπους που τιμούν την ελευθερία της θρησκείας, του χρώματος και της ανεξαρτησίας του ανθρώπου. Δυστυχώς ζούμε σε μια κοινωνία που δεν έχει καταφέρει να εξοντώσει το μίσος και τη διχόνοια. Γι' αυτό μια εκδήλωση σαν την απόψινή
είναι σημαντική. Πρέπει να γίνεται για να θυμάμαστε τα λάθη του παρελθόν και να τα αποφεύγουμε. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είμαστε εδώ. Πρέπει όλοι να θυμόμαστε. Ο Σόλομον Άσερ, ο πρόεδρος των φίλων του Μουσείου των Εβραίων, είπε κάτι πολύ μαγικό. Δεν είναι πολύ πίσω μας και δεν είναι πολύ μακριά μπροστά μας. Πρέπει όλοι να θυμόμαστε τι συνέβη στο παρελθόν και να παίρνουμε μαθήματα για το μέλλον. Πιστεύω ότι φέτος ήταν μία από τις πιο όμορφες εκδηλώσεις. Μας αγγίξανε, νιώσαμε πάλι τη σημασία που έχει να είσαι Έλληνας και να είμαστε ενωμένοι. Είμαστε εδώ για 4η χρονιά, στηρίζουμε αυτό το event και όποιο άλλο event της Ομογένειας προσπαθούμε να είμαστε κοντά για να τα στηρίζουμε με τον καλύτερο τρόπο που μπορούμε και ξέρουμε. Το Διοικητικό Συμβούλιο της Χιακής Ομοσπονδίας Αμερικής απένιμε το 39ο ομήριο βραβείο στην Ομοσπονδιακή Γερουσιαστή της Πολιτείας του Νιου Χαμσάιρ, Τζιν Σαχίν, για την συμβολή της στο μπλοκάρισμα της συμφωνίας για την πώληση των μαχητικών αεροσκαφών F-35 στην Τουρκία. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στο Χιώτικο Σπίτι στην Αστόρια. Οι τιμόμενοι γερουσιαστής και οι επίσημοι προσκεκλημένοι μιλούν στην κάμερα του Hellenic DNA. Παρευρεθήκαμε σήμερα σε μια πάρα πολύ σημαντική εκδήλωση. Πάρα πολύ σημαντική για πολλούς λόγους. Πρώτα απ' όλα για την άρτια οργάνωσή της, σημαντικότερο όμως για την επιλογή του συγκεκριμένου προσώπου, της γερουσιαστού Σαχίν, η οποία πέρα από το ότι είναι η πρώτη γυναίκα η οποία εξελέγει γερουσιαστής και κυβερνήτης, έχει απτά αποτελέσματα σε ό,τι αφορά την Ελλάδα και την Κύπρο. Ως μέλος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων έχει συνεισφέρει τα μέγιστα σε ό,τι αφορά τα ελληνικά δίκαια, τα δίκαια της Κύπρου, το θέμα της αγοράς των F-35 από την Τουρκία και πολλά άλλα ζητήματα. Γι' αυτό και θα ήθελα να συγχαρώ από τα βάθη της καρδιάς μου τους χιώτες μας, οι οποίοι την επέλεξαν και την τίμησαν με αυτό το βραβείο, με αυτό το πραγματικά καταπληκτικό βραβείο, το οποίο επίσης πρέπει να υπενθυμίσουμε ότι το έχουν παραλάβει τα προηγούμενα χρόνια πάλι εξέχουσες προσωπικότητες. Θερμότατα συγχαρητήρια λοιπόν. Δώσαμε το ημίριο βραβείο στην γερουσιαστή Τζιν Σαχίν για την προσπάθειά της και την δουλειά που έκανε να μην σταλούν τα F-35 στην Τουρκία. Ευχόμαστε να κερδίσαμε μία ακόμη φίλη στην πολιτική της Αμερικής για πολλά χρόνια. I have worked with my colleague Tom Tillis in the Senate to introduce legislation that would say in the defense bill that the transfer of F-35s to Turkey is going to be prohibited until Turkey's involvement in the F-35 program has been reevaluated by the Department of Defense. And I'm going to continue to make sure that the U.S. is not handing over sensitive F-35 planes and technology to a country that uses its military equipment to threaten its neighbors and allies in NATO. Απόψε ήμουν καλεσμένος εδώ από τη Χιακή Ομοσπονδία και αυτό που είδα σε μια ελληνική κοινότητα, αυτό το μεγαλείο του ελληνικού δυναμικού, να αποδίδει τιμές σε μια Αμερικανίδα σένετορο, κυβερνήτης του New Hampshire. Αυτό είναι ένα καλό παράδειγμα για μας. Να συνεχίσουμε με αυτή τη δυναμικότητα που έχει η ελληνική ομογένεια εδώ πέρα για να μπορούμε να ανέβουμε επάνω στην πολιτική της αμερικανικής κοινωνίας. Το ομήριο βραβείο είναι ένα σύμβολο αγάπης και ευχαρίστησης που δίνουμε σε γνωρισμένα πρόσωπα που τα αξίζουν, που βοηθάνε με τα ελληνικά θέματα.
Και φέτος το δώσαμε στη Senator Shaheen, specifically με που έχει σταματήσει την πώληση για τα F-35 αεροπλάνα στην Τουρκία. Σήμερα παρευρεθήκαμε ηχειακή παροικία αλλά και όλη η ομογένεια εδώ στη Νέα Υόρκη και από όλη την Αμερική στο 39ο ομήριο βραβείο της Ιχειακής Ομοσπονδίας που το πήρε γερουσιαστής Jean Shaheen. Θέλω να ευχαριστήσω σαν εκτελεστικός γραμματέας της Ιχειακής Ομοσπονδίας όλη τη ιχειακή παροικία, όλη την ομογένεια που μας υποστηρίξανε για αυτό το έργο μας. Ένα ευχαριστώ, ζήτω η Ελλάδα και όλοι ενωμένοι μπορούμε να κάνουμε πολλά. Στο ιχειακό σπίτι, προσκεκλημένος της Ιχειακής Ομοσπονδίας στην απονομή του ομήριου βραβείου. Ήταν μια συγκινητική βραδιά κοντά στην ομογένεια, κοντά στους χιώτες που ζουν πρώτη, δεύτερη, τρίτη γενιά στις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά διατηρούν έντονη τη σχέση τους με την πατρίδα. Είναι υποχρέωση εμάς, των εκλεγμένων βουλευτών του Ελληνικού Κοινοβουλίου, να ερχόμαστε συστηματικά κοντά στην ομογένεια. Και θεωρώ ότι πρέπει η ελληνική πολιτεία επιτέλους να αναγνωρίσει και στους Έλληνες που ζουν στο εξωτερικό το δικαίωμα ψήφου από τις επόμενες εθνικές εκλογές. Η μεγαλύτερη ταξιδιωτική έκθεση της Αμερικής, New York Times Travel Show, πραγματοποιήθηκε για 16η χρονιά στο εκθεσιακό κέντρο Javits Center της Νέας Υόρκης με την συμμετοχή 30.000 επισκεπτών. Ο Ελληνικός Οργανισμός Τουρισμού συμμετείχε προβάλλοντας την Ελλάδα ως τουριστικό προορισμό 365 μέρες το χρόνο. Θεσμικοί και επαγγελματίες του τουρισμού μίλησαν στην κάμερα του Hellenic DNA. Βρισκόμαστε στη μεγαλύτερη έκθεση της Ανατολικής Ακτής, στη New York Times Travel Show, για πολλοστή χρονιά, με μεγάλα αποτελέσματα, καταπληκτικά αποτελέσματα από την Αμερική και τον Καναδά. Είμαστε πολύ χαρούμενοι για αυτά και θέλουμε να τα μοιραστούμε με τους θεατές και τους ακροατές σας. Ελάτε όλοι στην Ελλάδα, 365 ημέρες το χρόνο. Είμαστε ένας φοβερός προορισμός με πολλά θεματικά προϊόντα. Πηγαίνουμε πάρα πολύ καλά. Αισίως βρισκόμαστε, αν θυμάμαι καλά, στο 1.200.000 επισκέπτες από τις Ηνωμένες Πολιτείες στην Ελλάδα και αυτό οφείλεται στη συστηματική προσπάθεια που γίνεται μέσω του γραφείου του ΕΟΤ που έχουμε εδώ στη Νέα Υόρκη, η συστηματική προσπάθεια που γίνεται τα τελευταία 4 χρόνια. Ελάτε στη χώρα μας, είναι μια πανέμορφη χώρα, φυσικά εσείς το ξέρετε, θα το γνωρίσουν και τα παιδιά δεύτερης, τρίτης γενιάς. Είμαστε μια φιλόξενη χώρα και σας περιμένουμε να την επισκεφτείτε. Ο λόγος που είμαστε εδώ είναι να προβάλλουμε την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας μέσα στο περίπτερο του ΕΟΤ, για να μπορέσουμε να αναδείξουμε και τη Βόρεια Ελλάδα ως ένα μοναδικό τουριστικό προορισμό. Η περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας είναι η χώρα που γεννήθηκε ο Μέγας Αλέξανδρος, είναι η χώρα που γεννήθηκε ο Αριστοτέλης, ο μεγάλος δάσκαλος του Μεγάλου Αλεξάνδρου, είναι η περιοχή η οποία έδρασε και δίδαξε ο Απόστολος Παύλος, το μήνυμα του χριστιανισμού, έχει πολύ πολιτιστικό βάθος, έχει πλουραλισμό και είναι ένας προορισμός για όλες τις εποχές του χρόνου. Οι υποδομές είναι πολύ σημαντικές. Ο καινούργιος αεροδιάδρομος θεωρούμε από το Σεπτέμβριο θα είναι έτοιμος να υποδεχτεί και πτήσεις υπερατλαντικές, πτήσεις από μακρινές αποστάσεις, ώστε να μπορέσουμε να αναπτύξουμε ακριβώς περισσότερο το connectivity, την προσέλευση από μακρινές περιοχές αεροπλάνων στην περιοχή μας, κάτι πάρα πολύ σημαντικό για να κάνουμε προσιτό τον προορισμό μας. Ο μύθος λοιπόν που λένε ότι σαν τη Χαλκιδική δεν έχει, είναι γιατί οι μοναδικές παραλίες, η καταπληκτική ζωή, αυτά που μπορείς να κάνεις δίπλα ακριβώς σε αυτό το μοναδικό τοπίο, είναι μοναδικό στον κόσμο. Και αυτό καλούμε όλους να το ανακαλύψουν και οι ίδιοι όταν θα έρθουν, ώστε να μπορέσουν να το λένε αφόσον γυρίσουν και όλο τον κόσμο για να καταλάβουν ότι σαν τη Χαλκιδική, και όχι μόνο σαν τη Χαλκιδική, αλλά και σαν τη Θεσσαλονίκη και γενικότερα σαν την Ελλάδα δεν έχει. Είμαστε εδώ για να προωθήσουμε την Ύδρα ως προορισμό στην τουριστική αγορά της Αμερικής. Ένα νησί χωρίς αυτοκίνητο, ένα νησί χωρίς μοτοποδήλατα, ένα νησί με μεγάλη ιστορία, μεγάλη συνεισφορά στη δημιουργία του σύγχρονου ελληνικού κράτους, ένα νησί μοναδικής αρχιτεκτονικής, μοναδικής φυσικής ομορφιάς, ένα νησί επισκέψιμο 365 μέρες το χρόνο. Στους ομογενείς θέλω να απευθύνω χαιρετισμούς, η σκέψη μας είναι μαζί τους και τους θέλουμε δίπλα μας και τους αισθανόμαστε αδέρφια μας έστω και μακριά. Το όνομά μου είναι Καμπουράκης Γιώργος, είμαι διευθυντής του My Greek Friend, το οποίο είναι ένα OTA,
ένα online travel agency το οποίο προωθεί την Ελλάδα στον κόσμο. Αγγλία, Γαλλία, Γερμανία και τώρα Αμερική. Προσπαθούμε να φτιάξουμε κυρίως tailor-made πακέτα τα οποία να εκπληρώνουν τις επιθυμίες των πελατών μας. Είμαστε εκεί για αυτούς και μετά την πώληση, σε οτιδήποτε χρειαστούν, ώστε να εκπληρώσουμε και να τους βοηθήσουμε σε οτιδήποτε έχουν ανάγκη. Πάρα πολύ σημαντικός θεσμός για τον τουρισμό της Νέας Υόρκης. Στόχος μας είναι να προσελκύσουμε και άλλους Αμερικανούς τουρίστες στα νησιά του Αιγαίου. Γι' αυτό και εμείς ήρθαμε εδώ πέρα να κρατήσουμε ψηλά τις σημαίες των νησιών. Με ναυαρχίδες στη Μύκονο και τη Σαντορίνη προσπαθούμε να κρατήσουμε ψηλά τις σημαίες και να χτίσουμε και νέες γέφυρες για τα υπόλοιπα νησιά. Η Καβάλα πρώτη φορά ταξιδεύει, κάνει το υπερατλαντικό ταξίδι στη μεγάλη αυτή τουριστική έκθεση, προκειμένου οι Αμερικάνοι και όχι μόνο να γνωρίσουν έναν καινούριο προορισμό, γιατί η Ελλάδα δεν είναι μόνο τα νησιά. Η Καβάλα είναι η γαλάζια πόλη. Είναι η γαλάζια πόλη που αφενός μεν έχει όλα τα πλεονεκτήματα ενός νησιού, γιατί έχουμε πεντακάθαρα νερά, πολύ όμορφες παραλίες και αμμουδιές, αλλά επιπλέον έχουμε και μία πολιτιστική κληρονομιά. Έχουμε τους Φιλίππους, μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Έχουμε τον θρησκευτικό τουρισμό, τον ιαματικό τουρισμό, πάρα πολλές εκδηλώσεις όλη τη διάρκεια του χρόνου και γενικά είμαστε ένας εξαιρετικός, πανέμορφος προορισμός 365 μέρες του χρόνου. Είμαι εδώ, στηρίζω την Ελλάδα και τον ελληνικό τουρισμό. Κοντά λοιπόν στην Ελλάδα και στον ελληνικό τουρισμό, Hellenic Golden Directory, Greek American επιχειρηματίες, μαζί σας. Welcome to Greece! Η κάμερα του Hellenic DNA βρέθηκε στο μοναδικό ολοήμερο ελληνικό σχολείο της Αμερικής. Στο σχολείο της κοινότητας του Αγίου Δημητρίου στην Αστόρια, που οι άνθρωποι κρατούν την ελληνική γλώσσα, τη θρησκεία και τον ελληνισμό ζωντανό. Εκεί συναντήσαμε τον γκουρού της εκπαίδευσης στην Ελλάδα, Κωνσταντίνο Δούκα, που επισκέφθηκε για λίγες μέρες το σχολείο και μας μίλησε για τις εξελίξεις στον κλάδο, αλλά και τον διευθυντή του σχολείου του Αγίου Δημητρίου εδώ και 21 χρόνια, Αναστάσιο Κουλαρμάνη. Δείτε πόσο ενδιαφέροντα λόγια είπαν στην κάμερα του Hellenic DNA. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Δούκας, είμαι ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος των Μητρίων Δούκα, ενός ιδιωτικού σχολείου στην Αθήνα, που ιδρύθηκε πριν 101 χρόνια από τον παππού μου και που καινοτομεί σε διάφορους τομείς, και μέσα από αυτές τις διεθνείς μας συνεργασίες και εμπειρίες έχουμε και διάφορες συνεργασίες και ευκαιρίες να βγούμε και στο εξωτερικό και να δούμε σχολεία επίσης σε διάφορες άλλες πόλεις. Ο λόγος που βρίσκομαι στην Αμερική είναι μέσα από έναν οργανισμό με τον οποίο συνεργάζομαι τα τελευταία χρόνια, που λέγεται Σοφία, School of the Future International Academy. Είναι ένας διεθνής οργανισμός που βοηθάει σχολεία και γενικότερα εκπαιδευτικούς οργανισμούς να βελτιωθούν και να εξελιχθούν και σε επίπεδο εκπαιδευτικό και σε επίπεδο διοικητικό. Έτσι λοιπόν είμαι στη Νέα Υόρκη για να στηρίξω την πολύ σημαντική προσπάθεια που κάνει ο Άγιος Δημήτριος, το ελληνικό σχολείο εδώ πέρα, ο Άγιος Δημήτριος, μέσα από την ηγεσία του κ. Ανδριώτη και του διευθυντή του κ. Κουλαρμάνη, που κάνουν μια εξαιρετική δουλειά, αλλά που παράλληλα δεν κάθονται στις δάφνες τους, αλλά επιθυμούν να βελτιώσουν το σχολείο ακόμα περισσότερο, να δούνε το τι θα κάνουν στα επόμενα βήματά τους. Οπότε με καλέσανε να έρθω να τους πω την άποψή μου και να συμβάλλω κι εγώ με τη δικιά μου τεχνοσία και τη δικιά μου εμπειρία στο πώς θα μπορέσει ο Άγιος Δημήτριος να εξελιχθεί στα επόμενα χρόνια. Η εμπειρία που έχω αυτή τη στιγμή από τις ώρες αυτές που έχω δουλέψει κοντά στον Άγιο Δημήτριο, εδώ πέρα σε αυτό το τόσο σημαντικό από πολλές απόψεις και συμβολικό σχολείο, είναι ότι είναι ένα σχολείο που πραγματικά κάνει μια πολύ καλή δουλειά. Είναι ένα σχολείο που πρέπει να το στηρίξουμε όλοι όσο μπορούμε περισσότερο, γιατί έχει ένα πολύ σημαντικό εκπαιδευτικό και παιδαγωγικό αποτύπωμα. Οι άνθρωποι είναι που κάνουν τη διαφορά, όπως και σε όλα τα επαγγέλματα και σε όλους τους χώρους που δραστηριοποιούμαστε. Εδώ είναι
η δουλειά του Προέδρου, του κ. Ανδριώτη, εκπληκτική και ο τρόπος που στηρίζει και προσφέρει σε αυτή την προσπάθεια που είναι εδώ πέρα, όπως και του Διευθυντή του κ. Κουλαρμάνη που συζητήσαμε και δουλέψαμε αρκετά μαζί, είναι πραγματικά αξιέπινη η προσπάθειά τους. Νομίζω ότι για τους Έλληνες που ζουν στη Νέα Υόρκη είναι μια πάρα πολύ καλή λύση. Είναι μια λύση για τα παιδιά τους να πάνε σε ένα καλό σχολείο που θα μάθουν γράμματα, για να το πω απλά, αλλά παράλληλα θα κρατήσουν και ένα κομμάτι που εγώ θεωρώ πολύ σημαντικό και έχει να κάνει με τον ελληνισμό τους. Είναι ένα σχολείο που είναι σε ανωδική πορεία, είναι ένα σχολείο που ψάχνεται και εξελίσσεται και γι' αυτό και με κάλεσε να έρθω εδώ πέρα, ένας από τους λόγους δηλαδή, και όχι μόνο εμένα και με άλλες συνεργασίες που κάνει. Είναι λοιπόν ένα σχολείο το οποίο εξελίσσεται και είναι πολύ σημαντικό να πας τα παιδιά σε ένα σχολείο που νοιάζεται να βελτιώνεται. Είναι σημαντικό να θες να πας τα παιδιά σε ένα σχολείο που ψάχνεται να βελτιωθεί. Και οι άνθρωποι εδώ πέρα το εκπέμπουν αυτό. Βλέπεις ανθρώπους χαμογελαστούς, βλέπεις ανθρώπους με δυναμισμό, βλέπεις ανθρώπους που γυαλίζει το μάτι τους και που αγαπάνε αυτό που κάνουν. Πιστεύω ότι κάνω ένα έργο, γιατί πιστεύω ότι αυτό το σχολείο κάνει και αυτό ένα έργο που βοηθάει τον ελληνισμό, που βοηθάει τα Ελληνάκια να κρατήσουμε εδώ στην Αμερική τη γλώσσα μας, τη θρησκεία μας, τη κουλτούρα μας ζωντανή. Είμαστε όχι μόνο ένα σχολείο, αλλά ένας τρόπος που μπορούμε να βαστίξουμε αυτά που έχουν αφήσει οι παππούδες μας, οι γιαγιάδες μας, για να μείνει η Ελλάδα ζωντανή στην καρδιά τους. Συνεχίζουμε να προσφέρουμε Ελλάδα και για μας Ελλάδα σημαίνει η γλώσσα μας, η κουλτούρα μας, η ιστορία μας, το δράμα, η μουσική και η θρησκεία μας. Και το πιστεύουμε και γι' αυτό έχω μείνει εδώ τόσα χρόνια και γι' αυτό έχει μείνει και αυτό το σχολείο εδώ τόσα χρόνια. Κυρίες Δεσποινίδες, κύριοι, ήταν το πρώτο διαδικτυακό δελτίο του Hellenic DNA. Συνεχίζουμε από τη Νέα Υόρκη με έγκυρη ενημέρωση και πλούσιο ρεπορτάζ. Όλα τα θέματα του κάθε επεισοδίου θα έχετε τη δυνατότητα να τα βλέπετε και μεμονωμένα στο website και στα social media του Hellenic DNA. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο. Χαίρετε! Όλοι έχουμε Hellenic DNA. Γι' αυτό να ευχηθώ κι εγώ στο Hellenic DNA, Digital News of America, και όχι το κλασικό DNA, αλλά έχει σημασία. Είναι και αυτό Hellenic DNA και νομίζω θα πάει πάρα πολύ ψηλά. Εύχομαι αυτό το νέο δημιούργημα να δώσει εικόνα, ήχο, πληροφορία, η οποία θα είναι κάτι που θα οικοδομεί αυτόν που ακούει, θα είναι κάτι το οποίο θα υπάγεται στην κατηγορία της φανερώσεως της αλήθειας σε μια εποχή που χαρακτηρίζεται ως εποχή μετά την αλήθεια. Θα είναι κάτι το οποίο θα βοηθεί τους ανθρώπους σε διαμόρφωση σωστής και πλήρους κρίσεως σε μια εποχή που χαρακτηρίζεται για έλλειμμα κρίσεως και επομένως προσδοκούμε με πολύ αγάπη και με πολύ χαρά αυτή τη νέα προσφορά, αυτή τη νέα δημιουργία. Τη χαιρετίζουμε και ευχόμεθα να είναι ένα φως εδώ σε αυτόν τον χώρο. If I came this way.